Πού είστε ρε μάγκες? Πού είστε ρε παιδιά? Καλησπέρα. Πού είστε? Πείτε μου πού είστε. Τέλος πάντων, τι κάνετε, πώς είστε? Καλησπέρα, όπως είπα. Τι κάνει η παρέα? Όλα καλά? Θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι. Θέλω να μου βάζετε, δεν θέλω να σας ρωτήσω, θέλω να μου γράψετε στα comments ποιος από όλους εσάς έχει σχολείο αύριο. Κρίσιμη ερώτηση. Όπως βλέπετε μάγκες, παίζουμε λίγο FIFA Mobile. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ πέρα θα παίξουμε με αυτές εδώ τις ομαδούλες. Και μετά πάμε με τη Celtic. Χελικόπτερ. Τέλος πάντων παιδιά, άμα θέλετε, βασικά όχι άμα θέλετε, μετά το 18 και πάνω, άμα καταφέρετε και σπάσετε το κουμπί του like και έχουμε περάσει τους 100k subscribers, θα δείξω τη φάτσα μου. Δεν θα δείξω μόνο τη φάτσα μου, θα δείξω και την πλακέτα. Γενικά παίζω διάφορα παιχνίδια. Πολλές φορές με τους φίλους μου, μερικές φορές μόνος μου. Γενικά έχω πολλά παιχνίδια. Και παιδιά, ακόμα δεν μου έχετε απαντήσει στο σημαντικό κομμάτι. Γιατί δεν μου γράφετε σε αυτά τα comments δηλαδή τι βίντεο θέλετε να βγάλω? Γιατί? Αφού πιστεύω έχουμε γίνει όλοι μαζί μια παρέα. Γιατί δεν μου γράφετε, Βαγγέλη, θέλουμε να κάνεις αυτό το βίντεο? Για πείτε μου παιδιά, πόσες φορές πρέπει να το λέω στα βίντεο μου? Δεν θέλω να κάνω μόνο δικά μου βίντεο, θέλω να απολαμβάνω τα βίντεο μου. Βέβαια καλό Μονή. Μονή, μπα. Γενικά έχω κάνει πολλές μεταγραφές, και καινούργιες και παλιές. Καμαβίνκα, σε είδα, μπα. Γενικά παιδιά, ναι, μ' αρέσουν πιο πολύ τα πολεμικά και... Παιδιά, το είδατε τι έκανε λίγο? Όσο είναι αγόρια και ξέρουν από ποδόσφαιρο και όλα αυτά, κανονικά αυτό που έγινε είναι φάουλ. Αλλά εντάξει, επειδή πήρε ο Νεϊμάρ την μπάλα, νομίζω γι' αυτό δεν το έδωσε, επειδή ήταν πλεονέκτημα. Παιδιά, απλά τα μπορούσα να βάζω τώρα Gast Pass Live και κάνω βίντεο. Είμαι ρωτήσετε γιατί είμαι subscriber του Πλάτα Μπούς, απλά έτσι θέλω. Ναι. Καπιτά, να παίξουμε. Βέβω, φουτ, μέσα. Γενικά, παιδιά, άμα παίζετε FC Mobile και τα σούτ σας είναι χάλια, σαν αυτό, καλύτερο είναι να κάνετε τέτοιο, φινέσος εκτός περιοχής. Γιατί τα φινέσος εκτός περιοχής βγαίνουν πολύ κακός, βγαίνουν σε πολύ κακό ύψος και χάνονται μερικές φορές. Γενικά αυτά έχουμε χτυπήσει ήδη τα 4 λεπτά. Αλλά παιδιά, εγώ και ο Άρης το λέμε σε κάθε βίντεο μας. Κάντε ένα subscribe, δωρεάν είναι αυτό το κουμπάκι δηλαδή. Και πατήστε το like να πάει στα κομμάτια. Κολομουανί παιδιά. Και ναι, γενικά δωρεάν είναι αυτό το κουμπάκι δηλαδή. Ένα κουμπάκι είναι, ένα κουμπάκι. Και σας παρακαλώ, τώρα που κάνω αυτό το βίντεο είναι 9 και 19.
Κάντε αυτό το κουμπάκι, πατήστε αυτό το κουμπάκι για χάρη μου, παιδιά. Τόση προσπάθεια κάνω για σας. Να μην πάρω κι εγώ ένα δωράκι. Δηλαδή πόσες φορές το έχουμε πει. Και άμα κάνετε σε μένα ένα subscribe, κάντε και ένα subscribe στο Σμούντα, κάπως έτσι. Πώς λέμε James? Είναι το J-M-O-O-N-A. Είναι ο Άρης, ο φίλος μου, που παίζαμε Brawl Stars. Ο Άρη 27. Κάντε του ένα subscribe, παιδιά, να με φτάσει. Είναι μόνο 5 subscribers. Βασικά μην το κάνετε subscribe. Μπράβο κουνταδά. Το κατακτά, μπράβο. Αναλύνιο, έφυγες. Μέσα. Είναι κακό, είναι κακό. Εν τω μεταξύ είναι μποτάκια, ρε παιδιά. Και δείτε λίγο το σκορ. Είναι 2-0 και δεν έχω βάλει κανένα γκολ εγώ. Ευχαριστώ. Κάτω. Γενικά, ναι, άμα είσαι σε τόσο μήκος από την φούλακα, μήκος λέω, μέτρα, μπορείς να κάνεις ένα κανονικό σουτάκι. Αλλά μην πατήσεις πάρα πολύ δύναμη, γιατί θα πάει στα κομμάτια. Αντί για το κουμπί του like θα πάει η μπάλα. Εκεί πλασεράκι στη γωνία δεν πιάνετε, παιδιά, δεν πιάνετε. Ναι, καλά, Καβάνι, κανόνιμα. Μπουμ. Έφυγες! Δεν έφυγες. Και ναι, παιδιά, γενικά πια έχω αρχίσει να βάζω πιο μεγάλο content. Τα πρώτα βιντεάκια μου, εντάξει, ήταν λίγο μικρά, τι να κάνω. Κολομουανί! Και παιδιά, γράψτε μου στα comments ποιο είναι το αγαπημένο σας παιχνίδι. Για μένα προσωπικά το αγαπημένο μου παιχνίδι είναι το GTA από PlayStation. Από κινητό είναι το FC Mobile. Δεν με κοροϊδέψετε, γι' αυτό απλά μου αρέσει. Και γιατί λέω να με κοροϊδέψετε, επειδή κάποιοι φίλοι μου με κοροϊδεύουν για αυτό το παιχνίδι. Αλλά δεν με νοιάζει. Ποτέ μην αφήνεις τον άλλο να σε περιορίζει. Κάνε αυτό που νομίζεις εσύ. Μέσα. Να, πολλά. Δεν πειράζει. Πού είχαμε μείνει? Α, ναι. Λοιπόν, αυτό που έλεγα είναι μην αφήνεις τους άλλους να σε περιορίζουν. Εσύ είσαι εσύ, δεν είσαι ο άλλος που κάνει ό,τι θέλει με τη ζωή του. Δεν περνάς, Καβάνι. Α, όχι, δεν πέρασε. Κοίταζε τον Βαντάκη που είχε πάει εκεί κάτω και νόμιζε ότι δεν πέρασε. Εν τω μεταξύ δείτε λίγο. Κοντζάρει τον Ροναλντίνιο και δεν κάνει Rainbow Freak, το πιστεύετε? Δείτε εδώ βλακία που κάνει. Ναι, γενικά καλή είναι η ζωή. Άμα δεν προλάβω να κάνω αυτό το βίντεο μόνο 10 λεπτάκια, όχι 10 λεπτάκια, μόνο κάτω από 1 τέταρτο βίντεο, μέχρι να κάνω επαλήθευση λογαριασμού, ώστε να μου μείνει. Και άμα χάσω το account να μπορώ να ξαναμπω. Δεν θα το χάσω, αλλά ναι. Ελπίζω. Θα ανεβάσω κι άλλο ένα καφάτσα. Που θα είναι συνέχεια αυτή την kick-off που παίζω τώρα. Βγες, Μαντί! Μαντί, βγες! Μπράβο, Μαντί!
comment. Έφυγες, Ροναλντίνιο. Βασικά δεν έφυγες, αλλά ναι, έφυγες. Παίξω την ημέρα, τον είδες. Σουτ, μέσα. Ήταν φουλ κακό. Πάρ' το. Και ναι, παιδιά. Αυτό γενικά είναι το πρώτο μου FC Mobile game. Φτιάχνω μόνο ομάδα, δεν παίζω. Τέλος πάντων, πολύ είδαμε τη φάση. Δείξτε το επιτέλους, δεν βαρεθήκαμε. Ντογκάν. Jason. Να είναι αυτό που σας έλεγα. Είναι αυτό το J, όχι το G, το γάμα στα ελληνικά. Πολλά θες, αγόρι μου. Παιδιά, μπορώ να κράξω λίγο το έφερε. Ευχαριστώ. Τι τον είχες τώρα, παιδί μου, δηλαδή, στη φάση μου, δηλαδή, έχεις κάποιο πρόβλημα μαζί μου, για να το ξεκαθαρίσουμε. Και ναι, παιδιά, γενικά έκραξα νομίζω πολύ το ρέφερι. Καλά δεν λέω. Οκ. Μένουν 3 λεπτά για αυτό το βίντεο. Οπότε μπορεί να ανέβει κι άλλο βιντεάκι. Καφάτσα. Δεν πειράζει, πάμε. Όχι από τον Ισακ. Παιδιά, εγώ τώρα πρόσφατα το έμαθα ότι τον Άλλη, νομίζω, πήγε στην αυτή την ομάδα που παίζω τώρα με την Newcastle, νομίζω. Γιατί νομίζω ότι είδα το όνομά του τον Άλλη. Για περίμενε μία. Μπράβο, Καμαβίγκα! Εν τω μεταξύ, παιδιά, ένα αστείο που λένε όλοι στο σχολείο μου. Δεν έχεις τερματοφύλακα. Καμαβίγκα. Δεν έχεις επιθετικό. Καμαβίγκα. Να το, τον Άλλη. Το είδατε. Παίξον. Έφυγες. Έφυγες, Νεϊμάρ, αγόρι μου. Σούτ από εδώ, μέσα. Μπα. Γενικά καλά πάει αυτό, παιδιά. Τι offside! Πείτε μου, είναι αυτό το είναι offside, παιδιά. Παιδιά, σας παρακαλώ, γράψτε μου στα comments άμα αυτό ήταν offside τώρα, δηλαδή. Van Dijk, Gundogan, Λούκας Πακετάς, Κολομουανί, Λούκας, από εδώ Λούκα. Μπα. Την πρώτη μέρα, παιδιά, που πήρα τον Λούκα Πακετά, βασικά πιστεύω ότι ναι, δεν θα ανεβάσω τώρα κι άλλο βίντεο καπάκι για ένα μάτς που δεν θα κρατήσει καν πολύ. Όπως έλεγα, ο Λούκας Πακετάς, την πρώτη μέρα που τον πήρα, έβαζε πραγματικά πολύ καλά φινέσοτ. Δεν ξέρω τώρα τι έχει πάθει. Και ναι, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe, αφήστε ένα comment. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.